Καλησπέρα σας. Είστε συντονισμένοι στο Prime Radio 100,3 και ακούτε την εκπομπή Σειρά σου που μεταδίδεται κάθε Δεύτερη Πέμπτη στις 10 το βράδυ. Στη δημοσιογραφική επιμέλεια η Δέσποινα Σιλιβάνη, στην παραγωγή ο Γιάννης Τσιτσόνης και στην παρουσίαση ο Χάρης Βεκρής. Χορηγός της εκπομπής η μεταφορική σύρου Παγίδας Express. Μια ακόμα εκπομπή απόψε της ομώνυμης ομάδας μας Σειρά σου που εδώ και 3 χρόνια δημιουργήσαμε στο Facebook σε μια προσπάθεια ανάδειξης αξιόλογων πρωτοβουλειών, καταγραφής προβλημάτων και ελλείψεων αλλά και διαμόρφωσης προτάσεων ικανών να βελτιώσουν τόσο την καθημερινότητα όσο και τη μελλοντική εξέλιξη του τόπου μας. Και όλα αυτά θεωρούμε πως τα πετυχαίνουμε ως ένα βαθμό, συζητώντας με ενδιαφέροντες και δημιουργικούς ανθρώπους του νησιού μας, που είτε μέσα από την επαγγελματική τους εμπειρία είτε ως ενεργοί πολίτες της μικρής μας κοινωνίας διαθέτουν τις γνώσεις να μας διαφωτίσουν σε πολλά θέματα. Καλώς ήρθες, Στέφανε Μαμίδη, στη Σειρά σου. Σειρά σου τώρα να συστηθεί στις ακροάτριες και στους ακροατές μας. Καλησπέρα και από μένα, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Πες μας για σένα. Ζω τα τελευταία 21 χρόνια μόνιμα στη Σύρο, καταγωγή από Σύρο βέβαια και οι γονείς μου όλοι. Φύγαμε σε μικρή ηλικία με τους δικούς μου και την αδερφή μου. Μεγαλώσαμε Πειραιά, λόγω του επαγγέλματος του πατέρα μου. Και έπειτα εμένα ήταν διακαής πόθος να γυρίσω μόνιμα στη Σύρο. Και αυτό το έχω πετύχει μέχρι στιγμής. Η μόνη μου αγωνία ήταν όταν είχα έρθει επαγγελματικά στο νησί, μην τυχόν και δεν πάει καλά η δουλειά, να πρέπει να αναγκαστώ να ξαναγυρίσω στον Πειραιά, στην Αθήνα, εν πάση περιπτώσει. Πλέον έχει ξεπεραστεί αυτό. Οπότε και κάτι να μην πάει καλά από τη στιγμή που μιλάμε και μετά, πάλι Σύρο θα μείνω και είμαι ήσυχος και καθαρός με αυτό. Στέφανε, γεννήθηκες στη Σύρο, όπως μας είπες, μεγάλωσες στον Πειραιά και σπούδασες στην Αθήνα, αλλά αποφάσισες να γυρίσεις για να εργαστείς στον τόπο που γεννήθηκες. Πώς δεν σε κράτησε η Αθήνα και πες μας και αν είναι και θέμα καλλιτεχνικής φωτογραφίας το ότι το νησί σε τράβηξε κοντά του, δηλαδή είναι και αυτό το περιβάλλον που ζούμε. Σίγουρα το περιβάλλον είναι ιδανικό για τη φωτογραφία. Ωστόσο οι λόγοι που με έφεραν πίσω Σύρο ήταν επειδή αναπτύχθηκαν ισχυροί δεσμοί στα πρώτα χρόνια της ζωής μου. Μετά είναι πολύ δύσκολο να σπάσει αυτό και να αγαπήσει περισσότερο έναν άλλο τόπο. Σε τραβάει αυτός ο τόπος, είτε το θες είτε όχι. Όλα αυτά τα χρόνια που λείπαμε στην Αθήνα, στον Πειραιά, εν πάση περιπτώσει, επισκεπτόμουν τη Σύρο τακτικά. Δηλαδή τα καλοκαίρια μετά το σχολείο ήμουν στη Σύρο. Ναι. Πάσχα τα ίδια, Χριστούγεννα πάλι. Τώρα, κάνοντας ένα απολογισμό μετά από 20 χρόνια επαγγελματικής σου ζωής εδώ, τι θα έλεγες ότι έχασες ή τι κέρδισες από αυτή την απόφαση να μετακινηθείς από την πρωτεύουσα και να έρθεις σε ένα νησί να ζήσεις? Μόνο κέρδος έχω μέχρι στιγμής. Τώρα δεν ξέρω τι μου επιφυλάσσει στο μέλλον, αλλά είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Από την άποψη ότι επαγγελματικά θέλεις κάποια πράγματα, ωστόσο πρέπει να συνδυάσεις και την ποιότητα της ζωής. Η Σύρος είναι ιδανικός προορισμός γι' αυτό. Δόξα τω Θεώ, είμαστε αρκετοί κάτοικοι πάνω στο νησί, δεν μας λείπει κάτι και η Αθήνα είναι κοντά, όπως όλοι ξέρουμε. Οπότε αν κάτι μας λείψει οτιδήποτε, μπορούμε ένα τριμεράκι να καλύψουμε μια ανάγκη που έχουμε. Του τύπου κάποιο άλλο θέατρο, ίσως πέρα από τις θεατρικές ομάδες που έχουμε εδώ, ή μια έκθεση φωτογραφίας που θες να επισκεφτείς, που εδώ πέρα ναι μεν υπάρχει λέσχη φωτογραφίας, αλλά από εκεί και πέρα κάποιος φωτογράφος είτε επαγγελματίας είτε ερασιτέχνης δύσκολα πέρα από το καλοκαίρι θα κάνει εδώ μια έκθεση. Όχι ότι δεν γίνονται, αλλά είναι σπάνιο. Έχεις δίκιο, ναι. Οι εκθέσεις φωτογραφίας είναι σπάνιες. Ναι, το καλοκαίρι. Από μεγάλους φωτογράφους ήδη και από το εξωτερικό είναι πράγματι δεν γίνονται. Ναι, δεν γίνονται εδώ. Δεν ξέρω. Αυτό τώρα ίσως να μην υπάρχει κάποιο σύνδεσμος μεταξύ των φωτογράφων και δεν ξέρω. Πάντως οι ζωγράφοι έρχονται πολύ πιο εύκολα από τους φωτογράφοι. Όταν άνοιξες το φωτογραφείο σου, ο κόσμος ακόμα εκτύπωνε φωτογραφίες του και τις φύλαγε σε άλμπουμ. Ναι, ισχύει αυτό. Πόσο άλλαξε το επάγγελμά σας με την εξέλιξη της ψηφιακής φωτογραφίας και ποια αντικείμενα της δουλειάς σας περιορίστηκαν και ανάλογα και ποια άλλα πήραν τη θέση τους? Έτσι θα είναι ενδιαφέρον τώρα, εσένα που έζησες αυτή τη μετάβαση, να μας πεις. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι διδάχτηκα τη φωτογραφία στα χρόνια του φιλμ εγώ. Ναι, στη σχολή που πήγαινες. Ναι. Μετά άλλαξε ραγδαία.
Δηλαδή η φωτογραφία είναι ο φωτογράφος γενικά είναι ένα επάγγελμα το οποίο έχει αναπτυχθεί τάχιστα στο πέρασμα των χρόνων και έχει εξελιχθεί και συνέχεια εξελίσσεται. Δηλαδή και αυτή τη στιγμή που μιλάμε είμαστε σε ένα στάδιο το οποίο μπαίνει η τεχνητή νοημοσύνη μες στη φωτογραφία. Και στη φωτογραφία, βέβαια. Και εμείς οι επαγγελματίες έχουμε δει τις αλλαγές που γίνονται. Υπάρχουν κάποια σεμινάρια που βλέπουμε κάποια προγράμματα τι έρχεται και νομίζω ότι σε κάνα εξάμηνο maximum θα δούμε τεράστιες αλλαγές. Πάλι καινούριες. Ναι. Από αυτά που ξέρουμε πάλι θα τα ξεχάσουμε. Θα τα ξεχάσουμε. Νομίζω ότι πλέον η φωτογραφία δεν θα είναι πιστήριο σε δικαστικές διαμάχες, γιατί πλέον με μια πληκτρολόγηση απλή μπορείς μέσω ενός προγράμματος να σχεδιάσεις την εικόνα που θέλεις να δείξεις. Υπάρχει κάποια στροφή, ο κόσμος εκτυπώνει πια τις φωτογραφίες του? Πλέον υπάρχει μια στροφή το τελευταίο, μετά τον κορονοϊό. Ναι. Δηλαδή μετά την καραντίνα είδα τον κόσμο να θέλει ξανά τις φωτογραφίες να τις βλέπει σε χαρτί. Έρχονται και τυπώνουν. Ναι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι με τα κινητά είναι ένα χάος. Βγάζουμε πλέον μία πόζα, μπορούμε να τη βγάλουμε σε 10-20 φωτογραφίες, να πατήσουμε ένα κουμπί, το πατάει ο κόσμος συνέχεια. Δηλαδή έχει χάσει και λιγάκι την ουσία της φωτογραφία, γιατί πιο παλιά με το φιλμ καθόριζες το κάδρο σου, έβλεπες πώς θέλεις να είναι, αν είναι τοπίο, αν είναι φωτογραφία ρεπορτάζ, το φτιάχνεις το κάδρο σου. Τι έκανες όλο και μελέτη πριν. Ναι, βέβαια αυτό γινόταν γρήγορα, δεν καθόσουν 1-2 λεπτά, γινόταν γρήγορα. Τώρα όσον αφορά το κινητό, πλέον πατάς 20 λήψεις, η κόπια σου αρέσει, την κρατάς. Απλά λίγοι το κάνουν αυτό, μένουν και 20 λήψεις μες στο κινητό, 10-20 όσους κάνεις, και μετά γεμίζει. Μετά δεν τα βλέπουν, και εγώ δηλαδή, όλοι μας το κάνουμε. Ναι, δεν το βλέπουμε αυτό, ενώ με το φιλμ είχες 36 καρέ, ένα φιλμ, και ξέρεις, ήσουν πιο επιλεκτικός. Βέβαια. Δηλαδή θα βγάλεις 36 και μετά πάμε και στο οικονομικό, ότι για να εμφανίσεις 36 ήθελε και ένα ποσό α τότε. Έχει αλλάξει πολύ. Αυτά άλλαξαν με τα χρόνια, ναι. Το θέμα είναι ότι αυτό που λες και εσύ, ότι ακόμα θα αλλάξουν και άλλα, θα έχουμε να δούμε πολλά ακόμα. Ναι, ισχύει αυτό. Είστε συντονισμένοι στο Prime Radio 100,3 και ακούτε την εκπομπή Σειρά σου. Χορηγός η μεταφορική σύρου Παγίδας Express. Στο μικρόφωνο ο Χάρης Βεκρής και στη ρύθμιση του ήχου ο Γιάννης Τσιτσόνης. Καλεσμένος μας απόψε ο φωτογράφος Στέφανος Μαμίδης. Στέφανε, με την εμπειρία σου και παρατηρώντας την ανάπτυξη του τουρισμού γάμων στις Κυκλάδες και στο νησί μας, τι θα έλεγες πως είναι αυτό που κάνει τους μελώνυφους να επιλέξουν τη Σύρο για το γάμο τους? Πες μας αυτό καταρχήν. Ναι, η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια έχει αναπτυχθεί πολύ ο γάμος στη Σύρο. Ναι. Ωστόσο, είναι καθαρά προσωπική μου άποψη αυτή. Βλέπω ότι οι περισσότεροι έχουν έστω ένα σύνδεσμο στη Σύρο. Ναι. Υπάρχει κάποιος, ένας μακρινός θείος, παππούδες που μπορεί να είχαν ζήσει εδώ και να μην έχουν έρθει οικογένειες μετά, να ζούσαν στο εξωτερικό, θα το αναζητήσουν και βλέπουν ότι είναι ένα νησί το οποίο καλύπτει τα πάντα. Από ποιες χώρες έρχονται συνήθως? Δεν υπάρχει κάποιο... Εντάξει, κυρίως Γαλλία και Ιταλία έχουν ένα προβάδισμα, το πω έτσι, και ίσως και λόγω της θρησκείας και των δογμάτων μας που είναι όλα... Που είναι καθολικούς και είναι χώρες με καθολικούς. Βέβαια. Παίζει μεγάλο ρόλο, γιατί έρχονται, κάνουν το γάμο τους. Τον καθολικό το γάμο στην εκκλησία. Ναι. Και μετά ακολουθεί το πάρτι, ενώ σε άλλα αντίστοιχα νησιά, ξέρω ότι για παράδειγμα λέω Μύκονος, τώρα δεν ξέρω αν έχει εκεί. Νομίζω ότι εκεί δεν μπορούν να κάνουν. Ότι έχουμε καθολικό στοιχείο εδώ και οι καθολικές εκκλησίες είναι ένα θετικό, είναι πολύ θετικό. Ατού για να προσελκύσει γάμους. Ναι, ένας γάμος μπορεί να φέρει 150 άτομα πίσω του. Δηλαδή θα παντρευτεί ένα ζευγάρι, θα κλείσει τα ξενοδοχεία. Υπάρχουν wedding planners εδώ που τους κανονίζουν και τα πάντα και είναι και άψογοι επαγγελματίες. Οπότε έχουν και μια εμπιστοσύνη. Εννοώ ότι είναι σε ένα επίπεδο τα παιδιά τα οποία μπορούν να συναγωνιστούν άνετα και Σαντορίνη και γάμους που γίνονται στο εξωτερικό παντού. Ναι. Γιατί το επαγγελματικό επίπεδο είναι αρκετά καλό. Οπότε το επιλέγουν το νησί
Συν όλα τα άλλα. Και πες μας και τώρα σε ποια σημεία διαλέγουν τα νιόπαντρα ζευγάρια να φωτογραφηθούν και ποιο είναι το πιο περίεργο μέρος που σου έχουν ζητήσει να φωτογραφηθούν. Το πιο περίεργο. Ναι. Λίγο σκέψη. Το hot spot, να το πούμε έτσι. Ποιο είναι? Είναι τα βαπόρια κάτω από τον Άγιο Νικόλαο. Ναι. Εκεί επιλέγουν οι περισσότεροι. Μετά είναι η Άνω Σύρος. Να το σύρω. Ναι. Το είχε πει και ο Μιχάλης ο Ρίχτερ. Δηλαδή την επιλέγουν. Δηλαδή πάνω στον Άγιο Γεωργίο ή είναι στα σοκάκια. Κυρίως, ναι, και στον Άγιο Γεωργίο, αλλά κυρίως στα σοκάκια βγάζουμε. Είναι απίθανη η Άνω Σύρος. Είναι κάτι αντίστοιχο όπως έχουν τη Μύκονο, την Πάρο. Ναι. Οπότε συνδυάζουν και τα δύο. Δηλαδή συνδυάζουν και την Ερμουπολή με τα νεοκλασικά. Ναι. Και κάνουν μια φωτογράφηση περίπου 3/4 για να προλάβουμε κιόλας, γιατί δεν μπορεί να φωτογραφίζεις και όλη μέρα. Έχει περίπου γύρω στις 2 με 2,5 ώρες διάρκεια η φωτογράφηση, που είναι ένα κομμάτι ξεχωριστό από το γάμο. Εκτός της εκκλησίας. Ναι. Οπότε γίνεται μια συζήτηση με τα ζευγάρια και κανονίζουμε που θα πάμε από πριν. Συνήθως πάμε βαπόρια, Άνω Σύρο και σε κάποιο χωριό που κάνα ηλιοβασίλεμα, Κίνη. Έχω δει εγώ νύφοι που μέσα να μπαίνουν μέσα στη θάλασσα στο ηλιοβασίλεμα, στο Κίνη και να βγάζουν έτσι με τον Νηφικό. Αυτό πήγαν που ήταν περίεργο. Ποιο είναι το πιο περίεργο? Είχαν πάει στο Λωτό με ένα ζευγάρι. Μπήκαν και οι δύο. Πες στη θάλασσα. Ναι, με τον Νηφικό και με το κουστούμι ο γαμπρός. Ελπίζω να το ευχαριστήθηκαν για τους έμειναν φωτογραφίες. Βγήκαν ωραίες φωτογραφίες, βγήκαν εντάξει. Καλά βγήκαν, ωραία βγήκαν. Και μπήκαμε και κάτω από το νερό. Ήταν και υποβρύχια φωτογράφηση. Μάλιστα. Οκ. Ας έρθουμε τώρα στο Heroes by Night, Στέφανε. Πες μας πότε ξεκίνησε, ποια είναι η πορεία του μέχρι σήμερα και πώς καταφέρνει να συγκεντρώνει γύρω του τόσο κόσμο, με απόδειξη την τόσο μεγάλη ομάδα που κατεβάσατε στο φετινό καρναβάλι. Ναι. Αυτό ξεκίνησε το 2012. Ξεκινήσαμε, ήταν ένα επαγγελματικό καθαρά φωτογραφικό κομμάτι. Φωτογραφίζαμε στα βραδινά μαγαζιά κυρίως. Έπειτα αυτό εξελίχθηκε με αφορμή τη συμπλήρωση ενός έτους λειτουργίας. Κάναμε μια εκδήλωση στο Κίνη, στην παραλία του Κίνιου, σε συνεργασία τότε με τους επιχειρηματίες. Με επιχειρηματίες κυρίως και το δημοτικό τότε ραδιοφωνικό σταθμό. Πάρτι ήταν στην παραλία, κάτι σαν πάρτι. Ναι. Αυτό ήταν ένα πάρτι, μάζεψε κόσμο, γιατί τότε φάνηκε ότι είχε ανάγκη το νησί για την νεολαία του νησιού να γίνει κάτι. Υπήρχε ανταπόκριση μεγάλη. Έπειτα την επόμενη χρονιά κάναμε κι άλλο. Μετά μπήκε και το καρναβάλι στη μέση. Και αργότερα με το πέρασμα των χρόνων κάναμε και το Σανταράν, δεν ξέρω αν το... Ναι, βέβαια, το Σανταράν το έχετε κάνει και αυτό. Είναι φιλανθρωπικού χαρακτήρα αυτό. Αυτό το έχεις κάνει πόσες χρονιές? Αυτό έχει γίνει 3. 3 χρονιές έχει γίνει και αυτό, μπράβο, ναι. Βέβαια ο κορονοϊός ήρθε και μας αποσυντώνησε σε όλους τους τομείς αυτό το κομμάτι. Και προχωρήσαμε έτσι. Δηλαδή είχε και το κοινωνικό, είχε και το πάρτι, να το πούμε, για την νεολαία, που δεν έχει να προσφέρει κάτι. Ναι, θα σου ρωτήσω για τα πάρτι παρακάτω. Αλλά πώς κρατιέται έτσι η ομάδα τόσο δεμένη? Δηλαδή χρόνια κρατάει, έχει τον κόσμο του το Heroes by Night. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Έχετε δημιουργήσει μια παρέα. Δηλαδή. Ναι, έχει δημιουργήσει από ένα πυρήνα μιας παρέας ξεκίνησε. Προσπαθούσαμε μετά στο επαγγελματικό να είμαστε τίμοι απέναντι στους επιχειρηματίες, να είμαστε καθαροί, γιατί είμαστε σε ένα νησί το οποίο βλέπουμε ένα στον άλλο κάθε μέρα. Που και αυτό να μην γινόταν, είναι ωραίο να είσαι ξεκάθαρος με τον άλλο, και νομίζω ότι αυτό φέρνει, να το πω, επιτυχία τώρα. Ναι. Παραμένει στο σελίδα πάντως. Παραμένει. Εκεί ανεβάζετε μαγαζιά ή φωτογραφίες, πώς τη λειτουργείς αυτό? Πλέον μετά τον κορονοϊό έχουμε πατήσει μια παύση, και αν υπάρχει κάποια κοινωνική δραστηριότητα ή οτιδήποτε, τότε τον ενεργοποιούμε. Μάλιστα. Ή αν υπάρχουν και νέες επιχειρήσεις ή κάτι καλό για το νησί, τότε ανεβάζουμε. Υπάρχει ανταπόκριση, γιατί βλέπουμε τα στατιστικά. Μάλιστα. Αλλά προς το παρόν είμαστε, μετά τον κορονοϊό, έτσι, σε μια ησυχία, να το λέμε. Μάλιστα. Ως Heroes by Night έχετε διοργανώσει με μεγάλη επιτυχία, νομίζω, 7 Summer Beach Festival. Ναι. Κάνοντας μια γρήγορη ανασκόπηση της πορείας της διοργάνωσης, μίλησε μας για τα ωφέλη που προσφέρει στο νησί, αλλά και για τις δυσκολίες και τις αντιδράσεις ίσως που έχεις αντιμετωπίσει αυτά τα χρόνια. Κοιτάξτε,
Τα ωφέλη είναι ότι κάνεις κάτι, αυτό το κάνουμε κυρίως στις 15 Αυγούστου. Α, εκεί γίνεται. Ναι, αυτό γίνεται για ποιο λόγο? Για να δώσουμε κάτι στο target group που αφορούμε, δηλαδή ηλικίες 18-19 μέχρι 30. Ναι. Όσος κόσμος είναι στη Σύρο, να ξέρει ότι μία μέρα έχει ένα πάρτι. Είναι πάρτι καθαρά για την νεολαία, με DJ, μουσική. Μια φορά είχαμε συνεργαστεί και με το σταθμό εδώ και είχαν έρθει τα παιδιά, είχαν βοηθήσει, είχαν κάνει live μετάδοση από την παραλία. Μάλιστα. Είναι κάτι το οποίο προσφέρει στη νεολαία. Και έρχονται και επισκέπτες και Συριανοί, έτσι. Ναι, κυρίως. Όντως, για την ηλικία δεν υπάρχουν και πολλά πράγματα. Δεν έχει. Είναι ένα κομμάτι το οποίο έχουμε κενό σαν νησί, νομίζω, τα τελευταία χρόνια, και γινόταν κάθε καλοκαίρι μία μέρα, είναι ολοήμερο. Στο Γαλισσά τώρα, συνήθως την πρώτη χρονιά το κάναμε στο Κίνη, δεύτερη πήγε στη Βάρη, και μετά λόγω ότι ο Γαλισσάς είναι μια μεγάλη παραλία, έχει κόσμος, και πάρκινγκ, έχει και περισσότερες επιχειρήσεις, γιατί οι επιχειρήσεις στηρίζουν γενικά την εκδήλωση. Ναι. Έχουμε μείνει στο Γαλισσά. Οπότε έχετε σκοπό και να το κάνετε και φέτος τον Αύγουστο? Δεν είναι πολύ σίγουρος ακόμα. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολη η διοργάνωση. Δεν είναι δύσκολη, όπως. Είναι μεγάλη. Στο δεύτερο σκέλος της ερώτησης με ρώτησες για τα προβλήματα. Για τα προβλήματα και τις αντιδράσεις μπορεί να έχει. Υπάρχουν αντιδράσεις και προβλήματα, βεβαίως. Στο κάθε τι υπάρχει αντίδραση πλέον στο νησί μας. Από ένα μηχανάκι που μπορεί να διασχίσει στο δρόμο μέχρι ένα πάρτι μεγάλο που μπορεί να παίζει όλη μέρα και να ενοχλεί τον καθένα. Αυτό είναι μια φορά το χρόνο όμως. Κυριολεκτικά μια φορά το χρόνο. Σε αυτό δηλαδή δεν έχω απάντηση, γιατί και εγώ αυτό θέτω σαν επιχείρημα, ότι είναι μια φορά το χρόνο. Χώρος υπάρχει εκεί, νομίζω δεν ενοχλεί κανένα. Δεν ξέρω ποιος μπορεί να ενοχλεί. Στα ξενοδοχεία, ας πούμε, μέχρι τι ώρα μπορεί να πάει αυτό το βράδυ? Αυτό είμαστε σε συνεννόηση πάντα με τις επιχειρήσεις γι' αυτό. Οπότε κάθε χρόνο το κλείναμε περίπου στις 9, 8.30 με 9. Το βράδυ. Ναι. Τόσο νωρίς τελείωνε? Ναι. Μια χρονιά θυμάμαι είχε ξεφύγει, είχε πάει και 10.30. Για τόσο νωρίς μιλάμε, οπότε ούτε η επιχείρηση, τα ξενοδοχεία μπορεί να έχουν πρόβλημα. Τα ξενοδοχεία τα ίδια δεν έχουν πρόβλημα, γιατί και οι ίδιοι συμμετείχαν και στηρίζαν. Ναι. Άρα το θέμα του ωραρίου δεν είναι πρόβλημα. Οπότε τι άλλο μπορεί να δημιουργήσει? Όχι. Δηλαδή, το αισθητικό κομμάτι, δηλαδή το ότι δεν ταιριάζει με τον πολιτισμό μας αυτό. Πολλά γίνονται και ταιριάζουν με τον πολιτισμό μας. Εντάξει, δεν είναι όλα. Είναι μια μέρα το χρόνο. Κλασική μουσική. Είμαστε και εμείς στο εκκλησιαστικό οργάνο, αλλά δεν είπα. Και ούτε και το νησί και η νεολαία κάτι διαφορετικό. Ο κάθε λουόμενος έχει κάποιες απαιτήσεις, οι οποίες. Εκεί ενοχλούν δηλαδή και θα σου κάνουν μπάνιο. Ναι. Από τη στιγμή που θα σηκώσει το τηλέφωνο και θα βρει ένα κενό νομικό, που υπάρχουν σε αυτές τις περιπτώσεις, θα καλέσει την αστυνομία και από εκεί και πέρα το ξέρουμε το υπόλοιπο. Μάλιστα. Μπορεί μια τόσο μεγάλη διοργάνωση να βρει τέτοια εμπόδια. Ναι, βέβαια. Παρότι δεν γίνεται με το Δήμο, βέβαια, σε συνεργασία με το Δήμο. Αυτό ήθελα να πω, ότι η κοινότητα και ο Δήμος μας στηρίζουν. Μας στήριξαν τουλάχιστον τα προηγούμενα χρόνια, και αν χρειαστούμε κάτι φαντάζομαι ότι θα μας στηρίξουν. Ωστόσο, ο κάθε επισκέπτης έχει τις δικές του απαιτήσεις. Ναι. Σχετικά με το πώς θα κάνει το μπάνιο του, πώς θα φάει, πώς θα κοιμηθεί, πώς θα διασκεδάσει, και καλά κάνουν. Απλά όταν λίγοι σταματούν κάτι που κάνουν πολλοί, δεν είναι και πολύ όμορφο. Οπότε σε φαντάζομαι τι έχεις περάσει εκεί μέσα στο χαμό, μέσα στο τόσο κόσμο, και να σου έρχονται και να σου παραπονιούνται, γιατί εγώ δεν μπορώ να κάνω το μπάνιο μου. Ναι, είναι πολλοί που θέλουν να το τραβήξουν το σκηνή, να το πω έτσι. Προσπαθούμε με ένα ήπιο τρόπο να τους μαλακώσουμε. Σε κάποια περίπτωση, μάλιστα, τους είχαμε κλείσει και ένα τραπέζι. Για το μεσημέρι τους κάνουμε δώρο ένα τραπέζι να φάνει σε ένα μαγαζί. Γιατί μου λέει, χάνουν τον ύπνο μου. Του λέω, αν θέλετε αύριο μεθαύριο να σε κλείσουμε ένα τραπέζι, επειδή χάσατε σήμερα τον ύπνο. Το μεσημεριανό ύπνο, όχι το βράδυ? Το μεσημεριανό, όχι το βράδυ. Για το μεσημεριανό γίνει παράπονο. Τι να πω, πολλά. Εύχομαι να τα καταφέρεις, Στέφανε, και να το κάνει φέτος, γιατί νομίζω ότι είναι, εντάξει, πραγματικά είναι μοναδικό. Γιατί είναι όντως και για αυτά ηλικιακά και για αυτόν τον κόσμο είναι μια ωραία διοργάνωση, και νομίζω ότι εγγυάσαι την
κάποια πράγματα μπορεί να τα εγγυηθείς για τη διοργάνωση αυτή και οι γονείς δηλαδή να μην έχουν και θέμα για να αφήσουν τα παιδιά τους να πάνε. Ναι, όχι, εκεί δεν έχουν προβλήματα. Ίσα-ίσα απέναντίας που κάποιοι στο τελευταίο φεστιβάλ που κάναμε μας είπαν ευχαριστούν πολύ που είδαμε τα παιδιά μας να χαίρονται. Ανεξαρτήτου θέματος, αν και αυτά προσπαθούμε να τα προσέχουμε, να μην είμαστε προσβλητικοί προς το κοινό. Εντάξει, γιατί υπάρχει μια διαχωριστική μεταξύ νεολαίας και ενηλίκων. Σωστά. Αλλιώς αντιλαμβάνεται η νεολαία κάποια πράγματα και αλλιώς οι ενήλικες. Εμείς μπορεί να είμαστε λιγάκι πιο συντηρητικοί, τα παιδιά είναι λίγο πιο ελεύθερα. Και μάλιστα, να πω την αλήθεια μου, σε μια συναυλία τελευταία είδα ένα κοινό το οποίο τραγουδούσε όλοι μαζί, πράγμα το οποίο δεν το βλέπεις τακτικά. Ναι. Δηλαδή ακόμα και συναυλίες που γίνονται με μεγάλους τραγουδιστές κτλ. Έχουμε συνηθίσει συναυλία να είναι με καρέκλες, καθιστοί όλοι θεατές. Εμάς το πλάνο μας ήταν να γίνουν όλοι μια παρέα. Και από τη στιγμή που το είχαν πετύχει και μείναν ευχαριστημένοι και τα παιδιά και οι γονείς και οι ενήλικες, γιατί δεν είναι μόνο παιδιά που μπορεί να είναι στην παραλία και να έρθουν. Είναι ένα κέρδος αυτό και είναι έτσι μια γλυκιά γεύση που μένει στο τέλος. Στέφανε, νομίζω ότι σε εγγύηση και εύχομαι να συνεχιστεί. Για όσο ανοίξατε τώρα τα ραδιόφωνά σας, ακούτε την εκπομπή σειρά σου στο Prime Radio 100,3. Είμαι ο Χάρης Βεκρής και σημερινός μας καλεσμένος ο Στέφανος Μαμίδης. Από όσο γνωρίζω, σου αρέσουν οι δημοσκοπήσεις και κυρίως σε ενδιαφέρει να συγκεντρώνεις τις απόψεις των επισκεπτών του νησιού σε σχέση με τις εμπειρίες που αποκόμισαν κατά τη διαμονή τους στη Σύρο. Μίλησε μας για τα ευρήματα αυτής της άτυπης έρευνάς σου, που νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Ναι, κάναμε μια στατιστική έρευνα, η αλήθεια είναι, το 2021, μεταξύ 17 Αυγούστου και 30, δηλαδή κατά τη διάρκεια της αποχώρησης του μεγάλου μέρους των επισκεπτών. Με βοήθησαν δύο παιδιά από το Πανεπιστήμιο, ο Σπύρος και η Δανάη, οι οποίοι ήταν δίπλα σε όλη τη διάρκεια του Syros by Night. Ναι. Και κατεβήκαμε στο λιμάνι πριν την αποχώρηση των επισκεπτών και κάναμε μια σειρά από ερωτήσεις. Ρωτήσαμε για τις παραλίες, πώς βρήκαν τις παραλίες μας, πώς βρήκαν την εξυπηρέτηση από τα παραλιακά μαγαζιά στα διάφορα χωριά, Γαλισσά, Κίνη κτλ. Με τις ξαπλώστρες και γενικά την εξυπηρέτηση. Ρωτήσαμε για το κόμμα της εστίασης, αν έμενε ευχαριστημένοι από την εξυπηρέτηση, από την ποιότητα του φαγητού, από την καθαριότητα στους δρόμους, γενικότερα σε όλο το νησί. Ναι. Πήραμε ενδιαφέροντα στατιστικά, αυτά συγκεντρώσαμε μια έρευνα, τη δώσαμε στα μέσα μαζικής επικοινωνίας τότε το 2021. Πήραμε κάποια συμπεράσματα, τα οποία, να πω την αλήθεια μου, είχα κάποια ερωτήματα, γιατί κάθε χρόνο λέμε τι έγινε. Όχι, σου λύθηκαν κάποιες απορίες, για πες μας. Εμένα μου λύθηκαν, η αλήθεια είναι. Και τα δώσαμε, τα είχαμε δώσει και στην Τουριστική Επιτροπή του Δήμου τότε, αν θυμάμαι καλά. Αυτό που είχαμε αποκομίσει ήταν ότι με άριστα το 10 η Σύρος είναι σε ένα 7 σαν συνολική εικόνα. Στο κομμάτι της καθαριότητας είχαμε αγγίξει το τέλειο, 8,5 με 9 περίπου. Το βρίσκαν καθαρό το νησί τότε, το 2021. Ναι. Αυτό που μας λέγανε πολλοί ήταν ότι σε σχέση με άλλα νησιά, η Σύρος είναι πολύ καθαρό νησί. Ένα κομμάτι που ο κόσμος έτσι είχε μια γκρίνια και λίγο το κουβάλισε λίγο μαζί του και βγήκε με τη μορφή παραπώνων, ήταν το κομμάτι των κρατήσεων στις παραλίες με ξαπλώστρες κυρίως, γιατί κάποιοι οι οποίοι πάνε σε ένα νησί δεν ξέρουν ότι υπάρχει ένα καθεστώς το οποίο σου λέει ότι κλείσε, προκράτησε τη θέση σου και έλα να κάνεις τον μπάνιο σου πιο μετά. Και έμενε πολλοί κόσμος από τους επισκέπτες εκτός. Δηλαδή δεν έβρισκαν ξαπλώστρες. Μπορεί να τις πιάναμε εμείς οι ντόπιοι, γιατί εγώ για παράδειγμα μπορεί να ξέρω εσένα και να σε πάρω τηλέφωνο να σου πω, Χάρη, μπορείς να μου κρατήσεις 3 η ώρα που θα έρθω για παράδειγμα 2 ξαπλώστρες. Με καλή πρόθεση, αν μου πεις εσύ ναι, όμως θα αφήσω κάποιον επισκέπτη
ο οποίος δεν θα έρθει σε αυτήν την ξαπλώστρα που θα με περιμένει με μία ώρα, ας πούμε. Ειδικά 15 γιατί εγώ μπορεί να καθυστερήσω, μπορεί να μην βρω να παρκάρω σύντομα. Ναι. Αυτή θα είναι κρατημένη και κάποιος άλλος δεν θα κάτσει από τους επισκέπτες. Κυρίως το 15 Αύγουστο που γίνεται χαμός, βέβαια, και τέτοια περίοδο που κάνετε και τις ερωτήσεις. Ναι. Αυτό ήταν ένα βασικό παράπονο. Οπότε η ξαπλώστρωση εκεί είναι το θέμα. Και το ίδιο ισχύει και για την εστίαση όσον αφορά τις κρατήσεις. Βέβαια, εμείς κάναμε αυτή την έρευνα Αύγουστο για να δούμε στο πικ πώς είναι ο κόσμος και τι γίνεται. Αν την κάναμε το Ιούνιο, δεν θα είχαμε τέτοια παράπονα, γιατί. Από τιμές, ρωτήσατε από τιμές? Ναι, ρωτήσαμε τιμές. Πώς ήταν οι τιμές, πώς τους φάνηκαν? Αρκετά ικανοποιητικά σε σχέση με άλλα μέρη που είχαν επισκεφτεί. Βέβαια, υπήρξαν και κάποιοι οι οποίοι σου λέει: εγώ δεν θα ξανάρθω. Κυρίως σε νεαρές ηλικίες, γιατί πέρα από 2-3 μαγαζιά δεν είχε να μου προσφέρει κάτι. Κάποιος ο οποίος έκατσε δηλαδή ένα πενθήμερο έπρεπε να πάει στα 2 μαγαζιά. Ναι. Εντάξει, αυτό δεν είναι κακό, μικρό νησί είμαστε. Στο κάτω-κάτω δεν στοχεύουμε πολύ στο νεανικό κοινό. Εξαρτάται και τι ζητάει ο καθένας από τις διακοπές του. Ναι. Και από το νησί που επισκέπτεται. Εντάξει, αυτό είναι σημαντικό και νομίζω ότι θα πρέπει να γίνεται οργανωμένα μια τέτοια δημοσκόπηση κάθε χρόνο από το Δήμο, φαντάζομαι. Κάποιος θα πρέπει να το αναλάβει αυτό. Ή από κάποιο φορέα που ασχολείται με τον τουρισμό, τουλάχιστον. Στέφανε, ο πατέρας σου, ο καπετάνης σιδερής Μαμίδης, δίνει αγώνα για τη διάσωση του φάρου στην νησίδα Διδήμη και μάλιστα από το 2022 είχε πραγματοποιήσει μια πολύ όμορφη έκθεση με θέμα «Φάρος αναμνήσεις παλιάς Σύρος», την οποία παρουσίασε το πλούσιο υλικό της συλλογής του από την ακτοπλοεία, τα ναυάγια, τα λιμάνια, τα ναυπηγεία και την ναυτική εκπαίδευση. Με την ευκαιρία που σε έχουμε εδώ, πες μας 2 λόγια για τις αξιόλογες αυτές πρωτοβουλίες του πατέρα σου και αν εσύ συμμετέχεις με κάποιο τρόπο σε αυτές. Ναι, έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες για τη διάσωση του φάρου, γιατί και ο φάρος είναι ένα μνημείο, όπως έχουμε και άλλα τόσα μέσα στην Ερμούπολη και εκτός Ερμούπολης. Εκείνος, επειδή το στοιχείο του είναι το ναυτικό, θέλει να διασώσει το φάρο. Ο φάρος ανήκει στο πολεμικό ναυτικό, όπως ξέρω. Εκεί υπάρχουν διάφορα προβλήματα μέχρι να φτάσει το κατάλληλο χαρτί στον κατάλληλο άνθρωπο και να μπορέσουν να πάρει κάποιος την πρωτοβουλία και να μπουν κάποια γρανάζια σε λειτουργία. Αυτά είναι δύσκολα γενικότερα στην Ελλάδα. Ωστόσο γίνονται προσπάθειες. Θα γίνει και μια εκδήλωση τώρα η 12 Μαΐου ή 19 Μαΐου. Ετοιμάζει κάτι καινούργια. Ναι, γίνεται σχεδόν κάθε χρόνο τώρα, τα τελευταία 3 χρόνια, δεν κάνω λάθος. Μαζεύονται κάποιοι οι οποίοι θέλουν να στηρίξουν την προσπάθεια. Κάνουν μια ταπεινή εκδήλωση εκεί. Και προσπαθούν με κάθε τρόπο να πιέσουν, να βοηθήσουν να αποκατασταθεί, γιατί από όσο ξέρω και έχω δει δηλαδή και εγώ, δεν είναι σε καλή κατάσταση. Ναι. Και η φθορά των χρόνων κάθε χρόνο μαζεύεται και δεν ξέρεις που μπορεί να φτάσει. Αυτό είναι σημαντικό που κάνει ο μπαμπάς σου, γιατί να το συντηρείς το θέμα και να το κρατάς στην επικαιρότητα, γιατί πάλι με αυτή την εκδήλωση θα γραφτούν πράγματα, θα έρθει πάλι στην επικαιρότητα το θέμα, τουλάχιστον μην το ξεχνάμε, γιατί όσο το αφήνουμε πράγματι αυτό ξαφνικά θα πέσει. Ναι. Στο τέλος είναι σε άθλια η κατάσταση του. Ναι. Και κάθε χρόνο το συζητάμε τόσα χρόνια και στα Δημοτικά Συμβούλια έχει συζητηθεί και αυτά και δεν έχει αλλάξει τίποτα απολύτως. Δεν ξέρω, έχει να κάνει κυρίως μάλλον με το που διατίθονται κάποια χρήματα ανάλογα και με τις ανάγκες. Και το ιδιοκτησιακό του καθεστώς, ότι αυτή που ανήκει στην υπηρεσία φάρων εκεί και δεν ενδιαφέρεται. Ναι, είναι τόσο γραφειοκρατικό το θέμα, τόσο πια. Και δεν μπορεί να σωθεί ο υψηλότερος και ο αρχαιότερος φάρος της Ελλάδας. Ναι. Αυτά πρέπει ίσως να βοηθήσει και κάποιος βουλευτής από τους τοπικούς. Βασικά να καταλάβουν την αναγκαιότητα που υπάρχει, ώστε να πάρουν κάποια πρωτοβουλία, να πιέσουν κάποιες καταστάσεις για να μπορέσει να. Εσύ δεν μας είπες πώς βοηθάς τον μπαμπά σου σε όλα αυτά που κάνει? Εγώ σε επαγγελματικό επίπεδο, γιατί. Φωτογράφος. Την περίοδο που επιλέγουν είναι αρκετή δουλειά και δεν μπορώ να βοηθήσω, η αλήθεια είναι. Αλλά ως φωτογράφος δεν μπορώ να βοηθήσω. Τώρα θα αναλάβει ο γιος σου να τον βοηθάει. Τώρα σε λίγο θα μπορεί και εκείνος. Στέφανε, κλείνοντας, μας αρέσει να μιλάμε στην εκπομπή για το μέλλον και οπότε και σε σένα το ίδιο θα ρωτήσουμε. Ποια είναι τα σχέδιά σου επαγγελματικά και με το Syros by Night για το προσεχές διάστημα? Τα επαγγελματικά μου σχέδια είναι να παραμείνω στο νησί όσο χρόνια μπορώ ακόμα. Είμαι ευχαριστημένος με τη δουλειά όσο έχει.
και με την ποιότητα ζωής, αυτό που είπαμε και στην αρχή. Βέβαια, εξέλιξη πάντα υπάρχει. Έχω κάποια επαγγελματικά σχέδια βέβαια στο μυαλό μου, αλλά αυτή τη στιγμή τα κρατάω για μένα. Ναι. Γιατί θέλω να μιλάω εκ του ασφαλούς, πρέπει να σχεδιάσω κάποια πράγματα. Δεν θέλω να πω κάτι δηλαδή και να μην γίνει αύριο μεθαύριο. Πάντως πλάνα έχω σίγουρα στο μυαλό. Το Serious by Night είναι το που θα κάνετε το πάρτι, αν το καταφέρεις να το κάνεις. Το Serious by Night διατηρείται μέσω του καρναβαλιού προς το παρόν. Είναι ένας κοιμόμενος γίγαντας. Θα δούμε, θα το ξυπνήσουμε, γιατί τα χρόνια περνάνε και αυτό ήταν μια δουλειά η οποία την είχα κάνει σε πιο νεαρή ηλικία. Και τώρα λιγάκι δυσκολεύομαι να το κάνω αυτό, ειδικά τα βραδινά. Θα δούμε. Σε ευχαριστούμε πολύ λοιπόν, Στέφανε, που ήσουν απόψε κοντά μας. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά, σου ευχόμαστε να πάει καλά και επαγγελματικά και με το Serious by Night. Ευχαριστούμε πολύ. Πριν σας καληνυχτήσουμε, να σας θυμίσουμε ότι τα νέα μας μπορείτε να τα βρίσκετε στην ομώνυμη ομάδα μας Σειρά Σου στο Facebook, τις προηγούμενες ραδιοφωνικές μας εκπομπές στην ιστοσελίδα του Prime Radio και τα βίντεο podcast της εκπομπής στο κανάλι μας στο YouTube. Ήταν η εκπομπή Σειρά Σου με τη μεταφορική Σύρου Παγίδας Express χορηγό, τη Δέσποινα Σιλιβάνη στη δημοσιογραφική επιμέλεια, το Γιάννη Τσιτσόνη στην παραγωγή και το Χάρη Βεκρή στην παρουσίαση. Καλεσμένο μας απόψε ήταν ο φωτογράφος Στέφανος Μαμίδης. Το σήμα της εκπομπής έχει συνθέσει ο Δημήτρης Κεραμιδάκης. Ραντεβού σε 2 εβδομάδες. Καλή σας νύχτα.